Μια βραδιά γεμάτη χορό, τραγούδι, μουσική, ενέργεια και πολύ ζωντάνια. Πάμε να το δούμε και επιστρέφουμε για να υποδεχτούμε στο στούντιό μας τον νικητή. Τραγούδια δυνατά, μια ζωή, εγώ θα τραγουδώ. Οι νότες σαν βούλια να πετούν ψηλά στον ουρανό. Μα εγώ ξέρω τι να πω. Είμαστε μαζί με τον νικητή της βραδιάς, τον Γιώργο Ιωαννίδη, και την κυρία Σοφία Μουαΐμη, ανώτερη λειτουργό των προγραμμάτων της τηλεόρασης του ΡΙΚ. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ κοντά μας. Ό,τι καλύτερο στο πρώτο σας πρόγραμμα. Σας ευχαριστούμε. Γιώργο μου, σε είδα κάποια στιγμή συγκινημένο προς το τέλος. Πώς ένιωσες, ποια ήταν τα συναισθήματά σου? Συγκινημένος, χαρούμενος. Ήταν ένα από τα πιο μεγάλα μου όνειρα, να νικήσω και να εκπροσωπήσω τη χώρα μου. Πραγματοποιήθηκε και χωρίς να το θέλω άρχισα να κλαίω. Σε βλέπουμε πολύ χαρούμενο πάντως. Ναι. Και τότε συγκινήθηκε στο τέλος της βραδιάς, πίστεψε με Γιώργο μου, και εγώ στη θέση σου θα συγκινόμουν, το ίδιο. Περίμενες ότι θα ήσουν ο νικητής? Ξέρεις, πέρασε από το μυαλό 2-3 φορές, αλλά ποτέ δεν ήμουν σίγουρος, γιατί είχε τόσα πολλά ωραία τραγούδια φέτος που είχε πάρα πολλά ανταγωνισμό. Εν τω μεταξύ και η σύνθεση του τραγουδιού είναι δική σου, έτσι. Μπράβο σου, μπράβο σου. Οι γονείς σου, οι φίλοι σου, τι σου είπαν? Όλοι πολύ περήφανοι, χαρούμενοι και εκείνοι, γιατί και αυτοί έπαιξαν ένα μεγάλο ρόλο στη νίκη. Σας στήριξαν? Ναι, πάρα πολύ. Χάρηκαν πάρα πολύ. Μπράβο σου, μπράβο σου. Να πάμε και αυτό είναι που θέλουμε από αυτόν τον διαγωνισμό, δηλαδή το ανταγωνιστικό στοιχείο να εκλείψει από αυτόν τον διαγωνισμό και τα παιδιά που έρχονται να πάρουν μέρος να περάσουν πραγματικά καλά, να διασκεδάσουν, γιατί και ο στόχος αυτής της διοργάνωσης είναι να βρεθούν όλα μαζί, να συνεργαστούν, να αγαπηθούν, να δημιουργήσουν δεσμούς φιλίας. Ναι. Ποια ήταν η εμπειρία σου από το διαγωνισμό? Έχεις αποκτήσει κάποιους φίλους, έχεις κρατήσει κάποιες επαφές? Ναι, εγώ είχα δοκιμάσει και πέρσι. Πέρσι όμως, γιατί ήταν η πρώτη φορά, δεν ήμασταν τόσο εμπειροί.
αλλά η εμπειρία ήταν τόσο απιθανή που θέλω να ξαναδοκιμάσω φέτος. Και φέτος ήταν πολύ πιο μεγάλη εμπειρία γιατί νίκησα. Τα παιδιά ήταν πολύ καλά, κάναμε πολλούς φίλους και έχω και 2-3 που ακόμα μιλούμε ως τώρα. Πολύ ωραία. Κυρία Μωαΐμη, ο Γιώργος μας θα εκπροσωπήσει την Κύπρο στον Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Τραγουδιού που θα πραγματοποιηθεί στην Ολλανδία και συγκεκριμένα στο Ρότερνταμ. Στον τελικό. 8 του Δεκέμβρη φέτος. Και όλη εκείνη την εβδομάδα, από τις αρχές του Δεκέμβρη μέχρι τις 8 που θα γίνει ο τελικός, ολόκληρη η ομάδα και ο Γιώργος και τα παιδιά που θα συνοδεύσουν το τραγούδι, θα χορέψουν, θα είναι εκεί και θα περάσουν αξέχαστες εμπειρίες, γιατί ο στόχος όλης αυτής της διοργάνωσης είναι να φέρει κοντά τα παιδιά από τις διάφορες ευρωπαϊκές χώρες, να αναπτυχθούν σχέσεις φιλίας και πραγματικά γίνονται φίλοι τα παιδιά, και παρόλο που δεν μιλούν τη γλώσσα ο ένας του άλλου, βρίσκουν ένα θαυμάσιο τρόπο να επικοινωνήσουν τα παιδιά, διοργανώνονται διάφορες εκδηλώσεις, εκδρομές, τα παιδιά είναι σε επαφή συνεχώς μαζί. Το τι γίνεται στα αποδυτήρια την ώρα που προετοιμάζονται να ανεβούν στη σκηνή δεν λέγεται. Δηλαδή όλο αυτό το ανταγωνιστικό πραγματικά χάνεται στην Ολλανδία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι κρίμα από τόσο νεαρή ηλικία να νιώθουν τον ανταγωνισμό. Επίσης το 2008 θα φιλοξενηθεί στην Κύπρο ο Ευρωπαϊκός Διαγωνισμός Eurovision. Έχετε ξεκινήσει τις προετοιμασίες? Είναι μια πολύ μεγάλη διοργάνωση που τιμά όχι μόνο τον Ρίκ αλλά νομίζω και την Κύπρο ολόκληρη, και θα είναι καλό για την Κύπρο ολόκληρη να ακούετε όλων αυτών των καιρών, όλων των χρόνων. Όπως τώρα μιλάμε διαρκώς για την Ολλανδία και τη διοργάνωση, έτσι θα μιλά όλος ο κόσμος στην Ευρώπη για την Κύπρο και την διοργάνωση. Και είναι καιρός πια η Κύπρος να μην λαμβάνει μέρος, να συμμετέχει μόνο, αλλά να διοργανώνει πια μεγάλα γεγονότα στον τόπο μας. Έχουμε όλα τα εφόδια και μπορούμε να το κάνουμε. Είναι πολλή δουλειά, πάρα πολλή δουλειά. Είμαι σίγουρη ότι όλοι θα δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό για να πετύχει αυτή η διοργάνωση. Καλές επιτυχίες να έχετε. Ευχαριστώ. Γιώργο μου, μισό λεπτό. Θα ρωτήσω κάτι τελευταίο. Νιώθεις έτοιμος για τον τελικό? Τώρα που νίκησα στον διαγωνισμό, τώρα είναι μόνο χαρά. Φυσικά θα δουλέψουμε δύο φορές πιο πολύ από ό,τι δουλεύαμε πριν. Θα βάλουμε τα δυνατά μας, εγώ και οι χορευτρίες. Σε ευχόμαστε τα καλύτερα. Η ομάδα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο επιστρέφουμε.